Γεια σας παιδιά, και τώρα θα αρχίσουμε το Call of Duty Modern Warfare 3, το οποίο θα παίξω online με τσάκια. Online. Πάμε. Εγώ όμως είμαι 65 level επειδή το έχω προχωρήσει. Και αν θέλετε να παίξουμε μαζί στο Xbox 360, το όνομά μου λέγεται στο Xbox 360 Greek Assassin 656. Αν θέλετε να παίξουμε μαζί. Θα παίξω ακόμα FIFA 14, FIFA World Cup, το παγκόσμιο κύπελλο το 2014, αυτό εδώ το παιχνίδι του Call of Duty. Μέχρι και θα πάρω και άλλα παιχνίδια, θα κάνω βίντεο. Αυτό θα αγοράσω. Αν ακούτε κάτι φωνές από που έτσι, είναι από το παιχνίδι το οποίο είναι κάποιοι άνθρωποι που έχουν μικρόφωνα και μιλάνε. Πάρω αυτό. Πάμε. Δεν είναι πρώτη φορά που παίζω, αν σας είπα πριν είναι 65 level. Πήραμε minigun. Ξέφυγε. Όχι, μας σκότωσε. Άρα ένα άλλο. Αυτό. Το καλύτερο. Να βλέπουμε καλούτσικα. Να βρούμε και τους αντίπαλους. Όχι! Με σλάιπερ με έφαγε. Νομίζω. Όχι, δεν με έφαγε με σνάιπερ. Θα να πηδήξουμε, πηδάμε. Αλλά θα σε βρω. Άψε με κούτα. Δεν φάγαμε κανένα, κάνουμε assist. Ναι, τον φάγαμε. Όχι, μας έφαγε αυτός. Τέλεια. Live stream στο Twitch δεν θα κάνω, ούτε στο YouTube. Τα με minigun. Κάτσε να αλλάξω πλάκι. Για να δούμε αν θα σκοτώσουμε κανέναν. Εδώ. Όχι, τρόμαξα. Αν ακούτε έτσι τη γλώσσα, είναι γιατί το αγόρασα στη Γερμανία και είναι όλο το παιχνίδι είναι με γερμανικά γράμματα. Πάμε. Θα πάρουμε το μαχαίρι. Δεν το φάγαμε.
Πάμε κανέναν από εδώ. Όχι, μας έφαγε, είναι καλός και είμαι τελευταίος. Θα πάω κατάσταση στο μάτι. Ναι, τον φάγαμε. Όχι, τον είχα δει, ήταν μπροστά μου. Τι με έφαγε. Για να δούμε ότι θα πάμε καλά με το gun. Φάγαμε κάποιον. Aufklärungsdrohne online. Όχι. Ακόμα τελευταία είμαστε. Έλεος. Τελευταίος. Feindliche Aufklärungsdrohne gesichtet. Νευρίασα! Ωραία. Είναι ελεύθερο το πεδίο, πάμε. Πού είστε να σας πάει εδώ κάτως. Από πίσω μου. Και έφαγαμε κανένα. Ο κάποιος είναι στο minigun. Νομίζω. Όχι! Με βρίασα γιατί είμαστε ακόμα τελευταίοι. Τελευταίος είναι. Θα καταφέρω όχι, με minigun. Θα καταφέρω. Κόλλησε το παιχνίδι. Λοιπόν, παιδιά, το σταματώ το βίντεο. Συγγνώμη, αλλά